καλησπέρα σε όλους. Εκ μέρους του Κομμουνιστικού Κόμματος της Ελλάδας χαιρετίζω τις εργασίες του πρώτου βραδικού μαθητικού συνεδρίου κοινωνικών και πολιτικών επιστημών. Θεωρούμε ότι οι πολίτες από αυτή την ευαίσθητη ηλικία τη σχολική πρέπει να είναι ενεργοί και να παίρνουν μέρος στη λήψη αποφάσεων που αφορούν τη ζωή και το μέλλον τους. Γι' αυτόν τον λόγο στηρίζουμε κάθε συλλογική μαθητική δημιουργία, κάθε μαθητικό αίτημα για ένα καλύτερο σχολείο, για μια καλύτερη εκπαίδευση που να ανταποκρίνεται στις σύγχρονες κοινωνικές ανάγκες. Η ίδια η ζωή έχει αποδείξει ότι όταν τα παιδιά απαιτούν ελεύθερα να δημιουργήσουν, τα αποτελέσματα είναι εκπληκτικά. Οι αθώες παιδικές συνειδήσεις αναδεικνύουν με μοναδικό τρόπο όλα εκείνα τα ιδανικά που θα έπρεπε να κυριαρχούν στη σημερινή κοινωνία. Δηλαδή, την αλληλεγγύη και τον σεβασμό στον συνάνθρωπό μας, την ειρήνη, την ανθρωποσύνη των λαών, την ελευθερία και τη ζωή με δικαιώματα. Την εναντίωση στην αδικία και την εκμετάλλευση. Αρκεί να δούμε μόνο το τελευταίο διάστημα τις μαθητικές πρωτοβουλίες. Πρωτοβουλίες που έχουν να κάνουν με τον πόλεμο, τους πρόσφυγες, την έμφυλη και τη σχολική βία, τα τέμπη. Δεν μπορούμε να ξεχάσουμε τις στιγμές που στα προάπια των σχολείων όλοι εσείς οι μαθητές είχατε γράψει συνθήματα που καταδικάζαν το έγκλημα στα τέμπη και δεν επέτρεπαν αυτό το έγκλημα να συγκαλυφθεί για τη Λάρκο και θα καταλάβουμε ότι όλοι οι μαθητές όχι μόνο δεν είναι απαθείς, όσο και αν κάποιοι προσπαθούν να τους παρουσιάσουν έτσι, αλλά προβληματίζονται και παίρνουν θέση για όλα όσα γίνονται γύρω τους. Η φωνή τους, όπως αυτή εκφράζεται και μέσα από τις δημιουργίες τους, σε πολλές περιπτώσεις κυριολεκτικά τσακίζει κόκαλα. Δυστυχώς όμως, με ευθύνη των κυβερνώντων τόσο εθνικό όσο και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, επιχειρείται μέσα από τα σχολικά προγράμματα να θυμωθεί η σκέψη, να περιοριστεί ο αθωρμητισμός, η δημιουργικότητα και η ζωτικότητα των παιδιών. Έτσι, στις έννοιες πολιτιότητα, ισότητα, ενεργή συμμετοχή στις αποφάσεις, εθελοντισμός, δίνεται συχνά περιεχόμενο τελείως διαφορετικό από αυτό που όλοι έχουμε στο μυαλό μας όταν ακούμε αυτές τις λέξεις. Επιχειρείται οι μαθητές να ταυτίσουν από την παιδική και εφηβική ηλικία τα συμφέροντά τους με αυτά των οικονομικών ισχυρών. Να ξεχάσουν, δηλαδή, στο όνομα της ισότητας και της ενεργής συμμετοχής, δικαιώματα και κατακτήσεις αιώνων. Να αποδεχτούν μια ζωή μέσα στο άγχος, την ανασφάλεια και την οικονομική ανέχεια. Την ίδια στιγμή που κάποιοι λίγοι μιμένονται τον ιδρώτα τους και ζουν παραμυθένια. Επιχειρείται κάποια λεγόμενα καινοτόμα προγράμματα επικαλούμενα όλες αυτές τις έννοιες να παίξουν πρωτεύοντα ρόλο στις αξιολογήσεις και να γίνουν κριτήρια διαχωρισμού των καινοτόμων από τους συντηρητικούς εκπαιδευτικούς. Μην ξεχνάμε εξάλλου αυτές τις μέρες την πρωτοφανή σε παγκόσμιο επίπεδο δίωξη των εκπαιδευτικών από το Υπουργείο Παιδείας για τη λεγόμενη αξιολόγηση των εκπαιδευτικών που αγωνίζονται για τα μορφωτικά δικαιώματα των μαθητών και την παιδαγωγική τους υποστήριξη. Η προσπάθεια των εκπαιδευτικών που αποτυπώνεται και στη συμμετοχή τους στο συνεδριό σας μαζί με τους μαθητές τους δείχνουν ότι παρά τις απειλές και το κλίμα τρομοκρατίας οι εκπαιδευτικοί δεν τα παρατάνε. Συνεχίζουν να δίνουν τη μάχη της μόρφωσης, τη μάχη της διαπαιδαγώγησης των παιδιών του λαού μας. Κλείνοντας, να πω ότι το μήνυμα που θέλουμε να δώσουμε σε όλους τους μαθητές είναι να μην χάσουν ούτε στιγμή από τα καλύτερα τους χρόνια. Να τα αφιερώσετε στο να δημιουργήσετε τις προϋποθέσεις για τα καλύτερα χρόνια που δικαιούστε να ζήσετε. Να κατακτήσετε την κοινωνία που η εκμετάλλευση ανθρώπου από άνθρωπο δεν θα έχει θέση και θα αξιοποιεί τις τεράστιες δυνατότητες της επιστήμης, της τεχνολογίας, της παραγωγής για να ζείτε καλύτερα. Εσείς δηλαδή, οι πολλοί, και όχι για να αυξάνουν τα κέρδη του συλλήγη. Για την κοινωνία που θα απελευθερώνει τον άνθρωπο και τις δυνατότητές του. Την κοινωνία της πραγματικής ελευθερίας, της ζωής με δικαιώματα που μπορεί να κάνει πράξη και το σχολείο που έχετε ανάγκη και σας αξίζει. Καλή συνέχεια.